Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farmer Revolution. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα από τα πιο ιδιαίτερα, θα έλεγα, μηχανήματα που έχω παρουσιάσει τον τελευταίο καιρό. Πρόκειται για έναν επιστριοφόρο καταστροφέα χόρτων της εταιρείας Weibank, το μοντέλο WBG-T6813TE, έχοντας παρουσιάσει και άλλα μηχανήματα της εταιρείας Weibank, όπου γενικά η εταιρεία έχει μια πολύ μεγάλη εξειδίκευση στο κομμάτι της χορτοκοπής, με μηχανήματα που ξεχωρίζουν σίγουρα για την ποιοτική τους κατασκευή αλλά και για την απόδοσή τους, αλλά με τον σημερινό ουσιαστικά καταστροφέα, όπου πραγματικά ξεχωρίζει στην αγορά, καθώς έχει τρεις τρόπους που μπορούμε να το χειριστούμε. Είτε σαν πεζός χειριστής, δηλαδή να ακολουθάμε το μηχάνημα και να το χειριζόμαστε, είτε να ανεβούμε πάνω στην αναδιπλούμενη πλατφόρμα που έχει και να τον χειριζόμαστε ενώ είμαστε πάνω στο μηχάνημα, και φυσικά έχει τη δυνατότητα να τον τηλεχειριστούμε. Οπότε πιστεύω ότι είναι ένα μοναδικό μηχάνημα στην Ελλάδα όπου έχει αυτές τις δυνατότητες χειρισμού και επιλέγουμε τον τρόπο που θα το χειριζόμαστε, φυσικά ανάλογα το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε αλλά και το τερέν που βρισκόμαστε. Όσο αφορά τα τεχνικά χαρακτηριστικά του καταστροφέα, εδώ να αναφέρω ότι πρόκειται για έναν υβριδικό καταστροφέα, καθώς η κίνηση στις τερπίστριες που έρχεται είναι από ηλεκτρικό σύστημα, όπου βρίσκεται σε αυτό το σημείο εδώ, και μέσα θα βρούμε δύο ηλεκτρομοτέρ, φυσικά και τις μπαταρίες τους, όπου τα ηλεκτρομοτέρ είναι σαν 48V, 800W ισχύ και έχουν σαν αποκλειστικότητα να κινούν το μηχάνημα. Τώρα, όσο αφορά το κοπτικό μέρος, η κίνησή του έρχεται από τον κινητήρα της εταιρείας Weibank στα 392 κυβικά, 8,8 άλογα υποδύναμη, και όπως βλέπουμε ο κινητήρας διαθέτει και ένα αρκετά μεγάλο ντεπόζιτο, ρεζερβουάρο δηλαδή, χωρητικότητας 6 λίτρων. Όσα μηχανήματα εργάζονται σε περιβάλλον με έντονη σκόνη, γνωρίζουμε όλοι μας ότι θα πρέπει να έχουν ένα πολύ καλό φίλτρο αέρος, ώστε να μην μας δημιουργεί πρόβλημα στον κινητήρα. Εδώ πραγματικά το συγκεκριμένο μηχάνημα έρχεται με ένα επαγγελματικού τύπου φίλτρο αέρος κυκλικού στοιχείου 3 σταδίων. Όπως βλέπουμε από εδώ είναι η είσοδος του αέρα. Εδώ υπάρχει ένα ποτηράκι, οπότε ό,τι σκόνες ή χορταράκια μπουν μέσα παραμένουν στο ποτηράκι. Γίνεται ξανά εισαγωγή από αυτό το σημείο και μετά περνάμε στο τρίτο στάδιο φιλτραρίσματος, όπου είναι το κανονικό φίλτρο λαδιού του κινητήρα, και έτσι είμαστε σίγουροι ότι ο αέρας που περνάει στον κινητήρα είναι καθαρός, άρα θα έχουμε σωστή λειτουργία, σωστή απόδοση του κινητήρα και μακροζωία. Ξεκάθαρα, ένα από τα πιο βασικά μέρη ενός καταστροφέα χόρτων είναι το κοπτικό μέρος, όπου εδώ έχουμε έναν ρότορα με 68 εκατοστά πλάτος εργασίας, διαθέτει 38 μαχαίρια τύπου Y, όπου είναι ακονισμένα και από τις δύο πλευρές, οπότε όταν έχουμε φθορά τη μία πλευρά μπορούμε απλά να αλλάξουμε πλευρά στα μαχαίρια και να είναι σαν να έχουμε τοποθετήσει καινούργια μαχαίρια στον καταστροφέα. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε το ύψος κοπής από 10 έως 90 χιλιοστά, όπου διαθέτει στο συγκεκριμένο σημείο, και επίσης διαθέτει και μια πλωτή βάση κοπής στο μπροστινό μέρος, όπου ακολουθάει το ανάγλυφο του εδάφους, και έτσι έχουμε ομοιόμορφη χορτοκοπή και ταυτόχρονα δεν ζορίζουμε και το μηχάνημα κατά την εργασία του. Για την κίνηση του καταστροφέα, όπως βλέπουμε, χρησιμοποιεί δύο ερπίστριες βαρέως τύπου, οπότε έχει τη δυνατότητα το μηχάνημα να κινείται τόσο σε μαλακόλες, πόδες, πετρόδες ή επικλινή εδάφη με την απαιτούμενη πρόσφυση. Και στο μπροστινό μέρος έχουμε δύο συμπαγείς τροχούς με μέγεθος 8 ίντσες, όπου δίνουν επίσης τη δυνατότητα στο μηχάνημα να κινείται με μεγάλη ευκολία. Και όσο αφορά την ταχύτητα κίνησης του μηχανήματος, είναι 3,8 χιλιόμετρα μπροστά και 2,2 χιλιόμετρα στην όψισθεν. Σε αυτό το σημείο δώστε όμως ιδιαίτερη προσοχή όσο αφορά την ταχύτητα του μηχανήματος, καθώς αυτό έχει να κάνει ανάλογα με το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Όταν έχουμε χόρτα που έχουν μικρό μέγεθος ή είναι γενικά αραιά, προφανώς μπορούμε να κινούμαστε με μεγάλη ταχύτητα, ενώ όταν έχουμε χόρτα που έχουν μεγάλο ύψος, είτε είναι αρκετά πυκνά, είτε έχουν ξυλώδες ουσιαστικά στέλεχος ή μικρούς θάμνους, τότε θα πρέπει να κινούμαστε σε χαμηλότερη ταχύτητα, ώστε να προλαβαίνει το κοπτικό μέρος να τα θρηματίζει, και έτσι να μπορούμε να κάνουμε πολύ πιο αποδοτικά την εργασία μας και ταυτόχρονα να μην ζορίζουμε και το μηχάνημα. Το τιμόνι που διαθέτει είναι πολλαπλών ρυθμίσεων. Εδώ στο πίσω μέρος βλέπουμε ότι διαθέτει δύο μοχλούς. Ουσιαστικά ο δεξής μοχλός είναι για να μπορούμε να ρυθμίσουμε το τιμόνι όσο αφορά το ύψος του, και ο αριστερός μοχλός είναι για να μπορούμε να ρυθμίσουμε το τιμόνι από τα αριστερά είτε από τα δεξιά, και ουσιαστικά επιλέγουμε τη συγκεκριμένη θέση στο τιμόνι, είτε όταν θέλουμε να κάνουμε χορτοκοπή δίπλα σε μία περίφραξη, είτε γύρω από δέντρα. Για να μπορέσουμε να εκκινήσουμε τον καταστροφέα χόρτων, το πρώτο που πρέπει να κάνουμε για αρχή είναι να βάλουμε σε θέση on
τον κεντρικό διακόπτη ρεύματος, όπου τον διαθέτει εδώ στο πλαϊνό μέρος. Και εδώ βλέπουμε το κεντρικό χειριστήριο του μηχανήματος, όπου βρίσκεται πάνω στο τιμόνι, και βλέπουμε το κλειδί που όταν το γυρίσουμε, που λέει Start, έχουμε τροφοδοσία πλέον, και βλέπουμε στην οθόνη εδώ στο καντράν ουσιαστικά σε τι κατάσταση βρίσκονται οι μπαταρίες. Βλέπουμε ότι είμαστε στο 100%. Πατώντας το M αλλάζουμε το μενού και βλέπουμε την τάση των μπαταριών, όπου αυτή τη στιγμή είμαστε στο 51,6 V. Ξαναπατάμε, εδώ μας δείχνει ε00. Είναι τυχόν, αν έχουμε μια βλάβη, θα μας δείξει τον ανάλογο κωδικό, ώστε να δούμε τι βλάβη, τι έχει συμβεί στο μηχάνημα. Και φυσικά εδώ βλέπουμε το συνολικό χρόνο λειτουργίας του μηχανήματος. Επίσης εδώ πάνω βλέπουμε και ένα κουμπί emergency, οπότε ό,τι συμβεί, μόλις πατήσουμε το κουμπί αυτό εδώ, απενεργοποιούνται τα πάντα. Και φυσικά στρίβουμε λίγο το κουμπί και σηκώνεται πάλι και μπορούμε να ξανακινήσουμε το μηχάνημα. Και εδώ βλέπουμε το μοχλό που ουσιαστικά είναι για να μπορούμε να ρυθμίζουμε την ταχύτητα του μηχανήματος. Οπότε όταν κατεβάσουμε κάτω το μοχλό, όσο το κατεβάζουμε τόσο αυξάνουμε ταχύτητα προς τα μπροστά, και αντίστοιχα όσο πάμε προς τα πίσω το μοχλό, ουσιαστικά ρυθμίζουμε την ταχύτητα της όπισθεν. Επίσης εδώ βλέπουμε έναν μαύρο μοχλό που είναι ο μοχλός εμπλοκής του κοπτικού μέρους. Βλέπουμε ότι δεν λειτουργεί εάν δεν έχουμε κατεβάσει πρώτα τον κόκκινο μοχλό, οπότε τώρα βλέπουμε ότι ενεργοποιείται το κοπτικό μέρος. Και μόλις αφήσω τον κόκκινο μοχλό, τον OPC, βλέπουμε ότι επιστρέφει, άρα σταματάει και το κοπτικό μέρος του μηχανήματος να λειτουργεί. Όπως ήδη έχω αναφέρει, πρόκειται για έναν καταστροφέα που είναι υβριδικός, ηλεκτροκίνητος δηλαδή, άρα μπορούμε να τον μετακινούμε χωρίς να έχουμε ενεργοποιήσει τον βενζινοκινητήρα που διαθέτει. Για να γίνει αυτό, ενώ έχουμε δώσει τάση λειτουργίας στον καταστροφέα, απλά κατεβάζουμε τον κεντρικό μοχλό, τον OPC, και ρυθμίζοντας τον κόκκινο μοχλό εδώ που βρίσκεται επίσης στα δεξιά, που ρυθμίζουμε την ταχύτητα που θα κινείται ο καταστροφέας. Άρα σπρώχνοντας λίγο μπροστά βλέπουμε ότι ξεκινάει να κινείται, και αντίστοιχα όταν το πηγαίνουμε προς τα πίσω. Όπως ανέφερα όμως, ο καταστροφέας είναι και τηλεχειριζόμενος, οπότε πάμε να δούμε πώς μπορούμε ουσιαστικά να ενεργοποιήσουμε τον καταστροφέα και να το χειριζόμαστε από τον χειρισμό. Για αρχή, το πιο βασικό κομμάτι είναι ο κεντρικός μοχλός, όπως είπαμε, ο OPC, οπότε πατώντας την ασφάλεια που διαθέτει σε αυτό το σημείο εδώ, έρχεται και ασφαλίζει. Εδώ βλέπουμε το τηλεχειριστήριο, όπου πάνω αριστερά έχουμε έναν κόκκινο διακόπτη, τον βάζουμε στη θέση ON. Επίσης ενεργοποιούμε τον κίτρινο διακόπτη στην θέση τηλεκατεύθυνσης. Εδώ έχουμε ρυθμίσει την ταχύτητα κίνησης του μηχανήματος να είναι στο 0. Και εδώ έχουμε ένα joystick που ουσιαστικά μπορούμε να κινούμε το μηχάνημα είτε μπροστά, πίσω, αριστερά και δεξιά. Φυσικά να τονίσω ότι για να δουλέψει το τηλεχειριστήριο θα πρέπει να πατάμε τα κουμπιά που διαθέτει, ένα από τα δύο κουμπιά εδώ στα πλάγια, οπότε για λόγους ασφαλείας θα πρέπει να το έχουμε πατημένο για να μπορούμε να τον χειριστούμε. Και επίσης εδώ βλέπουμε και ένα κόκκινο κουμπί, το emergency, οπότε σε περίπτωση που χρειαστεί να απενεργοποιήσουμε άμεσα τον καταστροφέα, πατάμε το κουμπί και απενεργοποιείται. Οπότε βλέπουμε πλέον ότι όταν κάνω το joystick προς τα πίσω, ξεκινάει να κινείται ο καταστροφέας. Τώρα για να πάει μπροστά θα πρέπει τον κυκλικό διακόπτη εδώ να τον αυξήσουμε ουσιαστικά την ταχύτητα του μηχανήματος, και πηγαίνοντας το joystick προς τα μπροστά βλέπουμε ότι το μηχάνημα κινείται. Οπότε αντίστοιχα δεξιά ή αριστερά, και έτσι μπορούμε να τηλεχειριστούμε το μηχάνημα από απόσταση και με ασφάλεια. Ο χειρισμός του καταστροφέα είναι πάρα πολύ εύκολος, και ουσιαστικά για να μπορέσουμε να στρίψουμε αριστερά ή δεξιά, αυτό γίνεται πατώντας τις μανέτες που διαθέτει το τιμόνι αριστερά και δεξιά. Οπότε όταν πατήσουμε για παράδειγμα την αριστερή μανέτα, αυτό που συμβαίνει είναι να μειώνουμε την ταχύτητα κίνησης της τερπίστριας ή ακόμα και να την ακινητοποιούμε, οπότε στρίβει από τα αριστερά ο καταστροφέας. Φυσικά αυτό συμβαίνει αντίστοιχα και από τη δεξιά πλευρά. Οπότε αυτό για να το δούμε στην πράξη, θα κατεβάσουμε το κεντρικό μοχλό, τον OPC, και θα δώσω κίνηση με το μοχλό προς τα μπροστά. Και θα δούμε τώρα ότι μόλις πατήσω λίγο τη μανέτα από τα αριστερά, ξεκινάει να στρίβει. Επίσης όταν πατήσω συνεχόμενα τη μανέτα, είτε την αριστερή είτε δεξιά, τότε το μηχάνημα κάνει επιτόπου αναστροφή. Βλέπουμε ότι μπορεί να κινηθεί, να κάνει κύκλο δηλαδή σε πολύ μικρό χώρο, άρα αυτό είναι και πάρα πολύ πρακτικό, και ουσιαστικά μας δείχνει ότι μπορεί να κινείται και σε πολύ δύσκολα σημεία μέσα στο χωράφι μας.
Μην ξεχνάμε όμως ότι διαθέτει και την αναδιπλούμενη πλατφόρμα, ώστε να ανεβαίνουμε πάνω σε αυτή και να κινούμαστε μαζί με το μηχάνημα. Και το θετικό είναι ότι είναι αναδιπλούμενη και μόλις την κατεβάσουμε προς τα κάτω και την αφήσουμε, αναδιπλώνει μόνη της. Οπότε για να μπορούμε να χειριστούμε το μηχάνημα με την αναδιπλούμενη πλατφόρμα, θα ρυθμίσουμε το ύψος του τιμονιού ανάλογα το που μας βολεύει και έτσι μπορούμε να το χειριζόμαστε με μεγάλη ευκολία. Κάτι πολύ σημαντικό είναι ότι στο μπροστινό μέρος εδώ του καταστροφέα υπάρχει ένα όργανο, θα μπορούσαμε να πούμε, όπου μας δείχνει την κλίση του μηχανήματος όταν εργάζεται. Οπότε εμείς θα πρέπει να παραμένουμε εντός της πράσινης περιοχής, ώστε να μπορούμε να χειριζόμαστε το μηχάνημα με ασφάλεια. Και όταν βλέπουμε ότι κοντεύουμε τις κόκκινες περιοχές, να σταματάμε την εργασία μας για λόγους ασφαλείας. Φυσικά εδώ να τονίσω ότι όταν γενικά θέλουμε να εργαστούμε σε επικλινή εδάφη, ιδανικά είναι να χειριζόμαστε το μηχάνημα με τον τηλεχειρισμό για ακόμα μεγαλύτερη ασφάλεια. Όσο αφορά τώρα τη μετάδοση κίνησης από τον βενζινοκινητήρα προς το μπροστινό μέρος του καταστροφέα, όπου είναι και το ηλεκτρικό μέρος, γίνεται μεταξύ δύο ημάντων που έχει ενισχυμένους, όπου προφανώς μεταδίδουμε την κίνηση προς το κοπτικό μέρος, αλλά ταυτόχρονα φορτίζει τις μπαταρίες και μέσω ενός δυναμού που διαθέτει. Για να εκκινήσουμε τον κινητήρα και να εμπλέξουμε το κοπτικό μέρος, θα πρέπει πρώτα φυσικά να έχουμε ρεύμα στον καταστροφέα, όπως έχουμε πει, έχουμε ανοίξει τους διακόπτες. Να ανοίξουμε τον διακόπτη της βενζίνης που βρίσκεται σε αυτό το σημείο εδώ, όπως βλέπουμε, να τραβήξουμε το τσόκ του κινητήρα όταν ο κινητήρας είναι κρύος φυσικά και να ενεργοποιήσουμε τον διακόπτη στη θέση on του κινητήρα και να τραβήξουμε τη χειρόμυζα. Για να μπορέσουμε να εμπλέξουμε το κοπτικό μέρος στον καταστροφέα, θα πρέπει να αυξήσουμε τις τροφές του κινητήρα στο μέγιστο, να τραβήξουμε το μοχλό προς τα κάτω τον OPC και μετά να κατεβάσουμε το μοχλό όπου δίνει εμπλοκή στο κοπτικό μέρος. Τώρα έχει εμπλέξει και όταν κατεβάσω το μοχλό εδώ που είπαμε, όπου ρυθμίζουμε την κίνηση, μπορεί ο καταστροφέας να ξεκινήσει να εργάζεται. Μόλις άφησα το μοχλό των OPC, είδαμε ότι κατευθείαν απενεργοποιήθηκε το κοπτικό μέρος και τώρα για να κάνουμε και έναν έλεγχο κατά πόσο μπορεί να δουλέψει το κουμπί άμεσης απενεργοποίησης του κινητήρα, που απλά όταν χρειαστεί απλά το πατάμε. Και βλέπουμε ότι ο κινητήρας σβήνει. Φυσικά όταν τον πατήσουμε δεν πρέπει να ξεχάσουμε να στρίψουμε λίγο το διακόπτη, να απενεργοποιηθεί και έτσι να μπορέσουμε να ξανακινήσουμε τον καταστροφέα. Έχοντας αναφέρει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες που πρέπει να ξέρουμε για τον συγκεκριμένο καταστροφέα της εταιρείας Waybank που σας παρουσιάζω, οπότε σε αυτό το σημείο είμαστε έτοιμοι να περάσουμε και στο πρακτικό μέρος, ώστε να καταγράψω την απόδοση του μηχανήματος σε διαφορετικά είδη χορτοκοπής αλλά και τερέν. Οπότε ενεργοποιώ τον κινητήρα και ξεκινάω τις δοκιμές.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος του βίντεο, πραγματικά πρόκειται για ένα εξαιρετικό μηχάνημα. Το δοκιμάζω εδώ και αρκετές ημέρες σε διαφορετικά είδη χορτοκοπής, διαφορετικά τερέν, και δεν θα το ξεχωρίσω μόνο για την απόδοσή του, αλλά και για τους 3 διαφορετικούς τρόπους που μας δίνει μπορούμε να το χειριζόμαστε, επιλέγοντας τον ανάλογο τρόπο χειρισμού σύμφωνα με το είδος χορτοκοπής αλλά και του τερέν που κινούμαστε για μέγιστη ασφάλεια. Όσο αφορά τώρα τον τηλεχειρισμό, πραγματικά πάρα πολύ πρακτικός. Όπως είδαμε και στο βίντεο, για να μπορέσω να καταγράψω τις μέγιστες αποδόσεις του μηχανήματος, το έστειλα να κάνει την χορτοκοπή με τον τηλεχειρισμό μέσα σε βάτα, με λιγαριές, όπου πραγματικά δεν θα μπορούσαμε να το χειριστούμε είτε σαν πεζός χειριστής είτε πάνω στο μηχάνημα όταν είμαστε. Οπότε με τον τηλεχειρισμό έστειλα το μηχάνημα να κάνει τη συγκεκριμένη εργασία σε πολύ δύσκολα σημεία, όπως είδαμε. Επίσης το έστειλα μέσα σε καλαμιώνα, σε καλάμια μεγάλα όπως είδαμε, και πράγματι το μηχάνημα μπόρεσε και μας έδειξε ότι έχει την ισχύ, τις δυνατότητες να κάνει ακόμα και πολύ απαιτητικές εργασίες. Αυτό όμως που θέλω να κρατήσουμε είναι ότι αυτό που το κάνει μοναδικό είναι ότι μπορούμε να το χειριζόμαστε με 3 διαφορετικούς τρόπους, επιλέγοντας τον ανάλογο τρόπο σύμφωνα, θα το ξανατονίσω, με το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Φυσικά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε και τη συντήρηση του καταστροφέα, καθώς εργάζονται σε ένα πραγματικά πολύ σκληρό περιβάλλον, και μάλιστα ο συγκεκριμένος καταστροφέας, όσο αφορά το κομμάτι της συντήρησης, διαθέτει και ένα ρυθμιζόμενο στήριγμα, όπου το ρυθμίζουμε, είναι στήριγμα συντηρήσεως, για να μπορούμε να εργαστούμε όσο αφορά το κοπτικό μέρος που είναι τα μαχαίρια. Ιδιαίτερη προσοχή όμως θα πρέπει να δώσουμε όσο αφορά το φίλτρο αέρος του μηχανήματος, γενικά σε ό,τι φίλτρο χρησιμοποιεί, και εδώ όσο αφορά το φίλτρο αέρος του κινητήρα, είπα είναι 3 σταδίων, και βλέπουμε στο διάφανο ποτηράκι που διαθέτει, που είναι το πρώτο στάδιο, ότι μέσα υπάρχουν κάποιες βρωμιές που ουσιαστικά εισχωρήσανε κατά την εργασία του μηχανήματος. Έτσι λοιπόν κρατάει το πρώτο στάδιο τις αρκετά μεγάλες βρωμιές που βλέπουμε εδώ, και στο δεύτερο στάδιο περνάει πιο καθαρός αέρας, και φυσικά υπάρχει μετά και το τρίτο στάδιο που είναι το φίλτρο λαδιού, και έτσι πετυχαίνουμε ένα πολύ καλό φιλτράρισμα όσο αφορά τον αέρα που περνάει στον κινητήρα. Εκτός από το φίλτρο αέρος του κινητήρα, υπάρχουν ακόμα 2 φίλτρα αέρος που χρησιμοποιεί ουσιαστικά το ηλεκτρικό μέρος του καταστροφέα, και μάλιστα ο καταστροφέας στην αρχή του συσκευασία έρχεται και με 2 ανταλλακτικά τέτοια φίλτρα. Το πρώτο φίλτρο βρίσκεται σε αυτό το σημείο εδώ, όπου είναι το φίλτρο ουσιαστικά για την ψήξη των μπαταριών, είναι αυτό εδώ. Οπότε θα πρέπει και αυτό να το καθαρίζουμε ανατακτά διαστήματα. Το ξανατοποθετούμε εδώ. Και το επόμενο φίλτρο αέρος βρίσκεται στο μπροστινό μέρος, όπου είναι σε αυτό το σημείο εδώ. Οπότε ανοίγουμε το καπάκι και είναι αυτό εδώ το φίλτρο. Και φυσικά και αυτό καθάρισμα ανατακτά διαστήματα. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, ως παρουσίασα ένα καταστροφέα χόρτων, όπου θα τον ξεχωρίσω σίγουρα για την ποιοτική του κατασκευή, για την απόδοσή του στο χωράφι, και γενικά ένα μηχάνημα που προορίζεται για επαγγελματική χρήση, άρα κατάλληλο για οποιονδήποτε επαγγελματία του χώρου χρειάζεται έναν τέτοιο καταστροφέα, ώστε να μπορεί να κινείται σε δύσκολα σημεία, δύσβατες περιοχές, και να κάνει οτιδήποτε είδος χορτοκοπής θέλει, και μάλιστα να μπορεί να τον χειρίζεται με 3 διαφορετικούς τρόπους, με πάνω απ' όλα μεγάλη ασφάλεια. Σε αυτό το σημείο να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Παντελής Παπαδόπουλος ΑΕΒ για τη δυνατότητα που μου έδωσε να δοκιμάσω το συγκεκριμένο καταστροφέα σε πραγματικές συνθήκες, καταγράφοντας την απόδοσή του. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας!